τον κατάλογο τόση ώρα και δεν καταλαβαίνω τίποτα. Τι να πάρω? Εγώ προτείνω smash cheese. Είναι σιγουράκι. Τσένταρ, καραμελωμένο κρεμμύδι, ντομάτα. Α, ωραία, ακούγεται safe επιλογή. Αυτό θα πάρω. Ένα smash cheese λοιπόν. Μισό λεπτό, τώρα θυμήθηκα. Δεν μου αρέσει το τσένταρ. Τι κακό μας βρήκε. Κάτι πιο ιδιαίτερο, ένα παπαπάουν. Μόνο από το όνομα το θέλω. Τι έχει? Μπέικον, παρμεζάνα, αυγό μάτι, μανιτάρια, σως τρούφας. Αυτό θέλω, ναι. Αν και Τι μας βρήκε πάλι? έχω δυσανεξία στην τρούφα. Όχι ρε εσύ. Τη βγάζουμε όμως άμα θέλεις. Και τι θα μείνει? Άστο καλύτερα. Να παίξουμε καμιά άλλη σως ή όχι? Με μπέρδεψες τώρα. Ας πάμε σε κάτι άλλο. Greek mafia. Ελληνικό. Φέτα πανέ, ντομάτα, κρεμμύδι, μαρμελάδα πιπεριάς. Οκ, ενδιαφέρον. Ένα Greek λοιπόν. Άστο, τώρα που το σκέφτομαι, μου θυμίζει λίγο ελληνική ταβέρνα σε νησί. Που εγώ δεν είμαι της ταβέρνας, είμαι πιο μοντέρνα. Να σου πω μοντέρνα, δεν παίρνεις ένα κλάσικ να τελειώνουμε? Classic. Ακούω κι εγώ κλασική μουσική. Αυτό θα πάρω. Να στο κάνω και μενού. Με πατάτες, σως μάσγουιτς και αναψυκτικό. Και μενού ακούω, ναι. Άιντε, έτοιμη σε έχω. Και αναψυκτικάκι από πίσω. Καλό. Εδώ το φάμε. Έχει και καθίσματα έξω.